βγάλει. Ποιο είναι το πλάνο? Το πλάνο είναι, όπως είπε ο coach, να παίξουμε γρήγορα για να σταματήσουμε κάποια του της Μπαρσελόνα και χρειάζεται και λίγο τύχη σε τέτοια παιχνίδια. Ο Ναβάρο μάλλον δεν παίζει ή παίζει δεν παίζει. Μας ο Ολυμπιακός καθόλου από αυτό? Ο Ολυμπιακός δεν μπορεί να επηρεαστεί από αυτό. Ο Ολυμπιακός θα ακολουθεί το παιχνίδι του. Πρέπει να μείνει συγκεντρωμένος γιατί και οι υπόλοιποι παίκτες είναι επικίνδυνοι. Κώστα, εσύ και ο Βαγγέλης ο Μάζαρης, υπάρχει μια δυσαναλογία στο ρόλο στην ηλικία σας, δηλαδή έχετε ρόλους κλειδιά, αλλά είστε άπειροι για αυτό το επίπεδο. Η Final Four, δηλαδή έχετε παίξει ήδη κάποια σημαντικά παιχνίδια. Θεωρείς ότι αύριο όταν πεις να παίξεις θα νιώσεις κάτι ιδιαίτερο ή πλέον έχεις ψηθεί από τη διάρκεια της χρονιάς? Καταρχήν ο Ολυμπιακός φτάνοντας εδώ έχει ξεπεράσει τα όρια, είναι μια τεράστια επιτυχία άμα βρίσκεται εδώ. Οπότε υπάρχει θετικό άγχος και από μένα και από όλους τους παίχτες. Δεν υπάρχει κάποια πίεση και νομίζω γι' αυτό είμαστε και εδώ. Δεν υπήρχε από την αρχή κάποια ιδιαίτερη πίεση. Εμείς πρέπει να είμαστε συγκεντρωμένοι και είναι μεγάλη πρόκληση για μας. Ο Κώστας Λούκας μπορεί να έχει ακόμα ένα μεγάλο σουτ στην Κωνσταντινούπολη. Εντάξει, θα γίνεται μία φορά, αλλά. Τόσο μακριά, τίποτα. Ελπίζω, ναι. Θα κάνω και εγώ το πάνε για να βοηθήσω την ομάδα μου.